Θα έπρεπε να βρεις τρόπο να την κάνεις να καταλάβει. Όχι να ενισχύεις την παράνοιά της εναντίον μου. Αυτό προσπαθώ να κάνω, να βγάλω αυτό το πράγμα από το κεφάλι της. Από το δικό της το κεφάλι ή από το δικό σου? Σε παρακαλώ, γιατί δεν καταλαβαίνεις ότι είναι μια γυναίκα που περιμένει παιδί, κλεισμένη μέσα στη φυλακή για ένα φόνο που δεν έχει κάνει? Και εσύ καταλαβαίνεις πώς μπορεί να αισθάνεται ο Στράτος? Ένας άνθρωπος που εσύ ο ίδιος τον αποκαλείς αδελφό σου. Γιατί δεν μπαίνεις στην κατάστασή της λίγο? Αυτή τη στιγμή υποπτεύεται τους πάντες και τα πάντα. Για το καλό της, για το καλό του παιδιού μου, πρέπει να της δώσω να καταλάβει ότι έχει λάθος, ότι ο Στράτος είναι καθαρός. Πληγώνοντας το Στράτο με αυτόν τον τρόπο. Ποιον? Το Στράτο. Κοίτα να δεις, δεν έχω τα περιθώρια να σκεφτώ αν θα πληγωθεί οποιοδήποτε Στράτος. Ξαφνικά ο Στράτος έγινε ο οποιοσδήποτε. Μπράβο, αγόρι μου. Και δεν μου λες, όλα αυτά εσύ τα έχεις σκεφτεί? Να πας στη φυλακή με τη φωτογραφία του? Εσύ ή εκείνη? Εκείνη. Αλλά θα πρέπει να το έχω σκεφτεί εγώ πιο πριν. Σε καθοδηγεί κανονικά. Σου βαράει τον τέφι και συγχωρεύεις. Νομίζω ότι είχαμε ξεπεράσει πια αυτό το επίπεδο συζήτησης. Το ερώτημα δεν είναι το επίπεδο της συζήτησης, αλλά σε πόσο χαμηλό επίπεδο μπορεί εσύ να φτάσεις. Σε παρακαλώ, μπορούμε να σταματήσουμε αυτή την κουβέντα, αφού δεν καταλαβαίνεις. Ωραία, βοήθησέ με να καταλάβω. Η Έλσα πιστεύει ότι ένας δικός μου άνθρωπος θέλει το κακό της. Κάποιος που έχει διασυνδέσεις με μια συγκρατούμενή της. Μα τι παραλογισμοί είναι αυτοί? Παραλογισμοί, Η Έλσα λέει πως αυτή η κρατούμενη που έχει επαφές με το Στράτο μένει στο ίδιο κελί με την Έλσα. Τι να σου πω, παιδί μου, αυτό πια είναι μανία καταδίωξης. Για το όνομα του Θεού, ο Στράτος. Μα αυτό θα μπορούσε να είναι μια απλή σύμπτωση. Αυτό θέλω κι εγώ να εξακριβώσω. Αν είναι μια απλή σύμπτωση. Χωρίς να υπολογίζεις τις συνέπειες. Αλλά θα μου πεις, πότε εσύ υπολόγισες τις συνέπειες? Κοίτα ποιος μιλάει. Ο Στράτος δεν είναι απλός συνεργάτης. Είναι μέλος της οικογένειάς μας. Πώς θα αισθανθεί όταν τον αδειάζεις κατά αυτόν τον τρόπο? Κοίτα, δεν έχω τα περιθώρια να σκεφτώ το πώς θα αισθανθεί ο Στράτος. Ξέρω τι πρέπει να κάνω και θα το κάνω. Στέφανε, μην το κάνεις. Άφησε το συναίσθημα στην άκρη και βάλε τη λογική να δουλέψει. Εάν αποδειχθεί ότι η Έλσα έχει άδικο, πώς θα αντιμετωπίσεις κατάματα αυτόν τον άνθρωπο? Θα τον αντιμετωπίσω. Αν είναι πραγματικά φίλος, θα με καταλάβει. Ούτως ή άλλως ξέρει ότι θα πάω εκεί. Λοιπόν, έφυγα. Στέφανε, τα κλειδιά σου. Ναι, μόλις έφυγε. Πάει στη φυλακή με τη φωτογραφία σου. Όχι Στράτο. Θα έρθεις από εδώ πρώτα. Μπαμάκες. Γιατί έχει βοηθάει τους τολμηρούς. Θα γίνω όπως είπαμε. Μονάχα να το προλάβετε γιατί τώρα ξεκινάει για τις φυλακές. Σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να δείξει δικιά μου φωτογραφία. Να σας δώσω και ένα φυλαχτό. Έγινε.
Να εξαφανιστούν όλοι οι δημοσιογράφοι. Ακού. Έτσι και εμφανιστεί κάμερα, πέθανες, ακούς? Και εσύ, πάρε τηλέφωνο το Μιχάλη. Πες του ότι έτσι και εμφανιστεί δημοσιογράφος σε απόσταση 5 μέτρων από το σπίτι μου, θα φτύσει το γάλα που βίζαξε. Θα τον πάρει ο διάολος, κατάλαβες? Μάλιστα, κυρία Μοιρά. Και μίλησε πάλι με τη Δέσποινα. Πες να πάρει τηλέφωνα, εκδότες, διευθυντές, όλους. Όλοι οι χάρες μου χρωστάνε. Έτσι και τολμήσει κανείς να ξεκινήσει έρευνα για το θέμα, θα γίνει χαμός. Θα τον κρεμίσω από την καρέκλα του αύριο το πρωί. Μάλιστα, κυρία Μοιρά. Μάλιστα, μάλιστα. Όλοι έτσι μου λέτε. Ασύχτηρ όλοι σας. Και εσύ, σακίσου. Διαμαντή, δεν είναι ώρα να χάνεις την ψυχραιμία σου. Ναι, έχει δίκιο. Εσύ βουλευτό. Εσύ τα έχεις κάνει σκατά όλα. Σε παρακαλώ ρε πατέρα, μη φωνάζεις. Πονάει το κεφάλι μου. Για πες μου, αγόρι μου. Πώς είσαι? Καλά είμαι, εντάξει, θα συνέλθω. Αλλά σε παρακαλώ, μην τα βάζεις με το Στράτο τώρα. Ένα πράγμα θέλω να καταλάβω. Αυτό σας στόχισε ή όλη αυτή η παράτα ήταν στημένη για να εκφοβήσουν τον Αμυρά? Αν θέλετε τη γνώμη μου, κύριε Μοιρά, η επίθεση στο Στέφανο ήταν απλά προειδοποίηση. Επαγγελματίας από τόσο κοντά δεν αστόχουσε. Προειδοποίηση για ποιον? Για το Διαμαντή ή για το Στέφανο? Και για ποιο λόγο? Τέλος πάντων, το σημαντικό είναι ότι είμαι καλά. Τη γλίτωσα. Για την ώρα. Αν όμως ξαναγίνει επίθεση και για εκφοβισμό να ήταν, ο Στέφανος θα μπορούσε να έχει χάσει τη ζωή του. Ευτυχώς ο γιος σου τώρα είναι μια χαρά και το μόνο που χρειάζεται είναι ξεκούραση. Ήτανε πολύ κοντά. Ακόμα και ένα παιδί δεν θα μπορούσε να στοχίσει. Αν αυτός ο άνθρωπος με ήθελε νεκρό αυτή τη στιγμή, εγώ δεν θα ήμουν μαζί σας. Ποιος θα μπορούσε να κρύβεται πίσω από αυτό? Ποιος προσπαθεί να με προειδοποιήσει? Ποιος και γιατί? Κάποιος θα πληρώσει γι' αυτό. Και θα πληρώσει πολύ ακριβά. Στράτο, σε καθιστώ υπεύθυνο να μάθεις. Να βρεις ποιος κρύβεται πίσω από την επίθεση. Βέβαια, έχω βάλει ήδη ανθρώπους μου και ψάχνουν. Βρε αγόρι μου, προσπάθησε να θυμηθείς τις λεπτομέρειες. Είναι πολύ σημαντικό. Το μόνο σημαντικό για μένα αυτή τη στιγμή είναι να πάω να ξαπλώσω και να μην σκέφτομαι τίποτα. Έχει δίκιο ο Στέφανος. Είμαστε όλοι αναστατωμένοι. Τελικό συμπέρασμα δεν μπορούμε να βγάλουμε. Σωστά. Ας το διαλύσουμε λοιπόν. Έτσι κι αλλιώς η νύχτα δεν είναι πολύ καλός σύμβουλος. Για τις δικές μου δουλειές η νύχτα είναι η καλύτερη σύμβουλος. Κάνε ό,τι μπορείς, Στράτο. Ό,τι μπορείς. Κύριε Μοιρά, ο Στέφανος εκτός από γιος σας είναι σαν αδερφός μου. Να είστε σίγουρος ότι πολύ σύντομα θα έχουμε και τις απαντήσεις. Δεν με συγχωρέσεις ποτέ που αμφέβαλε για σένα. Αφού είσαι καλά να σε συγχωρέσω. Αλλά ξέρεις, έτσι και παθαίνεις κάτι και μέχρι την κόλλα θα σε κυνηγούσα. Άντε. Και εσύ ρε Στέφανε, εξαφανίστηκες βολίδα έτσι, μόνος σου. Γιατί η πρώτη φορά είναι. Και την άλλη φορά που είχα φύγει από το σπίτι μόνος μου δεν είχα φύγει. Κάνεις λάθος. Δεν ήσουν μόνος σου. Υπήρχαν άνθρωποι γύρω σου. Τι θες να πεις? Με παρακολουθούσες? Είσαι ένας αμυράς, Στέφανε. Και ένας αμυράς μπορεί να έχει όλο τον κόσμο στα πόδια του. Δεν έχει όμως το δικαίωμα ποτέ να είναι μόνος του. Ναι. Ένας αμυράς δεν έχει ποτέ το δικαίωμα να βγαίνει από το χρυσό κλουβί του μπαμπάκα του. Αυτό δεν είναι? Ηρεμήστε, είμαστε όλοι τώρα τεντωμένοι. Δεν είναι, νομίζω, η ώρα αυτή. Τώρα η ώρα είναι για ύπνο. Στέφανε, έλα πάμε. Έχω και εγώ κάτι δουλίτσες να κάνω. Μου επιτρέπετε, Διαμαντή, φεύγω κι εγώ. Είμαστε